Το ζήτημα της οικονομικής κρίσης μας έχει απασχολήσει έντονα το τελευταίο χρονικό διάστημα και αν σιγά σιγά χτυπήσει και την πόρτα της χώρας μας, αλλά και την πόρτα την δική μας του καθενός προσωπικά, ίσως κάποιοι από εμάς να χάσουμε και τον ύπνο μας. Πού θέλω να το πάω? Στο θέμα της αϊπνίας. Βέβαια, το πρόβλημα της αϊπνίας δεν σχετίζεται μόνο με το άγχος μας το καθημερινό. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που οδηγούν τον κάθε έναν από εμάς να έχει ένα πρόβλημα αϊπνίας. Θα συζητήσουμε λοιπόν για την αϊπνία εδώ, στην εκπομπή μας, στο μαγκαζίνο Μεσημέρι με Υπογραφή, και μαζί μου για να κάνουμε αυτή την κουβέντα είναι ο κύριος Φώτης Μωρόγεννης, ψυχίατρος. Καλό σας μεσημέρι. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ που είστε εδώ. Σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Να είστε καλά. Κύριε Μωρόγεννη, είπα ότι έκανα έτσι προσπάθησα να το συνδέσω με την εποχή που διανύουμε, της οικονομικής κρίσης. Και σαφώς πολλές φορές το άγχος το καθημερινό, η καθημερινότητα μας κάνει πολλές φορές να χάνουμε τον ύπνο μας. Δεν είναι όμως η μοναδική αιτία που οδηγεί κάποιον, και είναι αρκετά μεγάλο το ποσοστό του πληθυσμού, του γενικού πληθυσμού, που υποφέρει από τις αϊπνίες. Έτσι δεν είναι, κύριε Μωρόγεννη? Ναι, ακριβώς έτσι είναι, και αν συνδέσουμε το γεγονός της αϊπνίας με την περιραίουσα ατμόσφαιρα τον τελευταίο καιρό, με το στρες που υπάρχει λόγω της επερχόμενης οικονομικής κρίσης, θα πούμε ενδιαφέροντα στοιχεία στη συνέχεια. Αλλά ας περιορίσουμε πρώτα τη συζήτηση σε κλινικούς όρους, με κλινικούς όρους, ας περιγράψουμε καλύτερα το θέμα της αϊπνίας από την ιατρική σκοπιά. Η αϊπνία είναι ένα σύμπτωμα, η διαταραχή του ύπνου, που οφείλεται σε κάποιους παράγοντες που επηρεάζουν το βιολογικό ρολόι, το οποίο έχει προσαρμοστεί να μας δημιουργεί τέτοιες συνθήκες νευροενδοκρινολογικές και φυσικά φυσικές, συντονιζόμενο όλο το σώμα, ώστε να απολαύσουμε έναν ύπνο νυχτερινό. Αυτό οφείλεται στο βιολογικό ρολόι, όπως ξέρουμε πολύ καλά, το οποίο έχει διπλή εκδοχή, βρίσκεται στο κεντρικό νευρικό σύστημα και καθορίζει τις ώρες του ύπνου και διαφοροποιεί τον ύπνο από την εγρήγορση. Ο φυσιολογικός ύπνος είναι πάντοτε νυχτερινός, όπως ξέρουμε, παρότι υπάρχουν διαφορές στην προτίμηση του ύπνου. Άλλοι άνθρωποι τους αρέσει να κοιμούνται νωρίς το βράδυ, άλλους ανθρώπους τους αρέσει να κοιμούνται αργά το βράδυ και να ξυπνάνε αργά το πρωί. Υπάρχουν διαφορές δηλαδή όσον αφορά το ρυθμό, τη μορφή του ύπνου, αλλά ουσιαστικά ο χρόνος του ύπνου που χρειάζεται, όπως ξέρετε, που χρειαζόμαστε όλοι μας, είναι πάρα πολύ σημαντικός και πρέπει να κυμαίνεται σε κάποιο χρονικό συγκεκριμένο διάστημα, το οποίο είναι απαραίτητο για τον καθένα για να ξεκουράζεται και να απολαμβάνει την ημερήσια δραστηριότητα χωρίς κανένα πρόβλημα. Περίπου 8 ώρες, αν δεν κάνω λάθος. Εκεί κυμαίνεται 8 ώρες είναι ο συμβατικός αριθμός. Τα παιδιά, οπωσδήποτε και οι έφηβοι, πρέπει να κοιμούνται ικανοποιητικά, γιατί υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα της αύξησης του σώματος. Υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα της ανάπτυξης γενικότερα, το οποίο παραβλάπτεται εξαιτίας της αϊπνίας, ιδιαίτερα στους εφήβους. Είναι γνωστό ότι η αυξητική ορμόνη, η οποία είναι μια ορμόνη που συνδυάζεται με την αύξηση του σώματος, εκλείεται νωρίς. Δηλαδή από τις 10 το βράδυ αρχίζει η έκρησή της και ακολουθεί μια συγκεκριμένη καμπύλη, η οποία μειώνεται όσο περνάνε οι ώρες. Επομένως, αν ένας έφηβος κοιμηθεί αργά τις πρώτες πρωινές ώρες, μετά τη 1 το βράδυ που συνηθίζουν τελευταία οι έφηβοι, τα πράγματα αλλάζουν όσον αφορά την ανάπτυξη, δηλαδή επιβραδύνεται η ανάπτυξη. Και αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό για τους εφήβους. Τώρα, ας πάμε καθαρά στην αϊπνία. Να ρωτήσω κάτι διευκρινιστικό. Πώς ακριβώς ορίζετε εσείς οι γιατροί την αϊπνία? Δηλαδή, θεωρείτε κάποιος ότι ταλαιπωρείται από την αϊπνία όταν, για παράδειγμα, κάθε βράδυ για περίπου 1 ώρα δεν μπορεί να κοιμηθεί, ξυπνάει δηλαδή τη νύχτα και μένει ξύπνιος για 1 περίπου ώρα, ή αϊπνία ουσιαστικά προσδιορίζεται η παρατεταμένη, οι περισσότερες ώρες από τις 1, για παράδειγμα, και οι πιο συχνές κατά τη διάρκεια του μήνα? Ναι. Η αϊπνία θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι 2 ειδών. Είναι η αϊπνία επελεύσεως, δηλαδή όταν ο άνθρωπος δεν μπορεί να κοιμηθεί την προγραμματισμένη ώρα που ξαπλώνει στο κρεβάτι του. Δηλαδή, ξαπλώνει στο κρεβάτι στις 12 η ώρα το βράδυ, στη 1 το πρωί ή στις 11 και καθυστερεί να κοιμηθεί για ένα διάστημα το οποίο πραγματικά είναι μετρήσιμο και είναι σημαντικό. Δηλαδή, ξαπλώνει στο κρεβάτι του και μετά από μισή ή 1 ώρα δεν μπορεί να κοιμηθεί. Αυτό χαρακτηρίζεται σαν αϊπνία επελεύσεως, η οποία έχει και αυτή την αιτιολογία της. Υπάρχει κι άλλη μια μορφή αϊπνίας, η τελική αϊπνία. Η αϊπνία η πρωινή, δηλαδή ο άνθρωπος ξυπνάει πολύ νωρίς το πρωί σε σχέση με την προγραμματισμένη ώρα που ξυπνούσε κανονικά. Αυτή είναι η πιο δύσκολη αϊπνία και η πιο ιατρικά σημαντική αϊπνία. Η πρώτη μπορεί να σχετίζεται με περιστασιακές συνθήκες ή με ιατρικά προβλήματα, μπορεί να οφείλεται στο στρες, αλλά μπορεί να οφείλεται και σε ιατρικά προβλήματα.
αλλά και σε μια ψυχολογική καταπώνηση όπως το στρες. Η δεύτερη αϊπνία, η δεύτερη κατηγορία της αϊπνίας, η τελική αϊπνία, η αϊπνία δηλαδή που συνδυάζεται με πρωινή αφύπνιση, δηλαδή ένας άνθρωπος ξυπνάει στις 5 το πρωί αντί για την προγραμματισμένη ώρα που θα ξυπνούσε να ήταν στις 7 το πρωί, ξυπνάει στις 5 το πρωί. Αυτή η αϊπνία είναι ακόμη πιο σοβαρή και μπορεί να συνδυάζεται με μια περισσότερο ψυχιατρική συμπτωματολογία. Να οφείλεται δηλαδή σε περισσότερο ψυχιατρικά αίτια. Ενώ η αϊπνία τύπου επελεύσεως οφείλεται κατά κανόνα στο στρες ή και σε άλλα ψυχολογικά ή ψυχιατρικά αίτια, αλλά μπορεί να οφείλεται και σε οργανικά αίτια ή μπορεί να οφείλεται και σε περιστασιακές συνθήκες ανησυχίας των ανθρώπων ή καταπώνησης, όπως αυτή που λέμε τώρα σε σχέση με το στρες της επικείμενης κρίσης ή της παρούσης της επικείμενης κρίσης. Δεν ξέρω εσείς τι γνώμη έχετε, αν είναι παρούσα η κρίση ή αν είναι επικείμενη. Ξέρετε, θεωρώ ότι είναι επικείμενη και ενδεχομένως να μην μας αγγίξει. Ωστόσο, όλο αυτό το κλίμα που έχει δημιουργηθεί σαφώς μας επηρεάζει όλους. Δεν μπορούμε να μείνουμε αμέτωχοι, κανένας από εμάς δεν μπορεί να μείνει αμέτωχος. Αρχίζουμε και σκεφτόμαστε, μπαίνουμε στη διαδικασία, ακόμη και αν δεν το βιώνουμε στο πετσί μας, μπαίνουμε στη διαδικασία να σκεφτούμε τι θα γίνει αν τελικά το βιώσουμε στο πετσί μας. Ζούμε με αυτό το άγχος περισσότερο, θεωρώ εγώ. Λοιπόν, για να ολοκληρώσουμε την αϊπνία, για να πούμε δηλαδή πιο επίσημα τα στοιχεία, είναι ένας άνθρωπος θεωρείται ότι έχει αϊπνία όταν δεν μπορεί να κοιμηθεί τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα. Είτε με τη μια μορφή είτε με την άλλη. Είτε αϊπνία τύπου επελεύσεως, είτε αϊπνία τελική, δηλαδή πρωινή αφύπνιση. 3 φορές την εβδομάδα είναι ένα επαρκές κριτήριο, έτσι έχει καθοριστεί ποσοτικά, για να πούμε ότι ένας άνθρωπος έχει αϊπνία. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που δεν κοιμάται μια φορά την εβδομάδα, μια φορά το εξάμηνο, δεν θεωρείται ότι έχει αϊπνία. Είναι φυσιολογικό, μπορεί να προηγήθηκε κάποιο πολύ συγκεκριμένο πρόβλημα, το οποίο τον οδήγησε στο να μην έχει εύκολη πρόσβαση στον ύπνο, να μην μπορεί να κοιμηθεί εύκολα. 3 φορές την εβδομάδα, λοιπόν. Αυτό το ποσοστό του πληθυσμού που εμφανίζει αυτού του τύπου την αϊπνία να μην μπορεί να κοιμηθεί 3 φορές την εβδομάδα έχει βρεθεί από τις μετρήσεις που γίνονται πρόσφατα και έχουν γίνει μετρήσεις σε πανελλαδική κλίμακα, είναι περίπου 10%. Το ποσοστό. 1 στους 10 ουσιαστικά. Ναι, 1 στους 10 ακριβώς. 1 στους 10 Έλληνες ή Ελληνίδες, Έλληνες και Ελληνίδες, παρουσιάζει αυτό το πρόβλημα της αϊπνίας. Είναι αρκετά σημαντικό ποσοστό, γιατί το θέμα της αϊπνίας, όπως καταλαβαίνετε, σχετίζεται με την ημερήσια παραγωγικότητα. Ένας άνθρωπος που δεν κοιμάται καλά το βράδυ ή και που κοιμάται λίγες ώρες, δεν μπορεί να εργαστεί. Δεν αισθάνεται καλά το πρωί, αισθάνεται εκνευρισμένος, συνδυάζεται προφανώς με μια δυστοκία στην εργασία του, δεν μπορεί να αποδώσει την εργασία τόσο το δυνατόν και συνδυάζεται επίσης και με κάτι άλλο πάρα πολύ σοβαρό, συνδυάζεται και με τροχαία ατυχήματα. Γιατί οι άνθρωποι που έχουν αϊπνία τη νύχτα έχουν προφανώς μειωμένη συγκέντρωση και προσοχή. Κάτι που είναι απαραίτητο για την ασφαλή οδήγηση. Και αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Επομένως, φανταστείτε έναν άνθρωπο άυπνο να είναι αναγκασμένος να εργαστεί όλη την ημέρα. Φανταστείτε τον άνθρωπο που μετακινείται σήμερα με το αυτοκίνητο. Φανταστείτε σε τι επικινδυνότητα μπαίνει. Επομένως, είναι πάρα πολύ σοβαρό το θέμα και πρέπει να αντιμετωπιστεί. Να αντιμετωπιστεί σοβαρά, ουσιαστικά και ο ίδιος ο άνθρωπος να αναλάβει πρωτίστως την ευθύνη για κάτι τέτοιο. Εάν η αϊπνία συνδυάζεται και με την κατάχρηση αλκοολούχων ποτών, που είναι αρκετά διαδεδομένο στη χώρα μας, φαντάζεστε ότι ο κίνδυνος είναι πολλαπλάσιος και είναι γνωστό ότι τα τροχαία ατυχήματα, ιδιαίτερα στους νέους, σχετίζονται και με τους δύο αυτούς παράγοντες. Θα έρθουμε να δούμε λίγο παρακάτω τι ακριβώς μπορούμε να κάνουμε για να αντιμετωπίσουμε, να παλέψουμε με την αϊπνία. Αυτό που ήθελα να σας ρωτήσω, κύριε Μορόγιαννη, είναι αν την αϊπνία την συναντάμε σε όλες τις ηλικιακές ομάδες. Ή αν τη συναντάμε, για παράδειγμα, από μία ηλικία και πάνω. Που ενδεχομένως αρχίζουν και αυξάνονται και περισσότερο τα προβλήματα και το άγχος που έχουμε για την καθημερινότητά μας. Γιατί θα πει κάποιος ότι ένα παιδί τι αϊπνία να έχει όταν δεν έχει τόσο πολύ άγχος. Δεν έχει αυτό το άγχος της καθημερινότητας τόσο πολύ όσο ένας ενήλικας. Έχετε δίκιο ακριβώς. Αϊπνία των παιδιών και των εφήβων δεν νοείται. Τα παιδιά και οι έφηβοι κοιμούνται καλά, κοιμούνται πολύ, τους αρέσει να κοιμούνται, ο ύπνος τους είναι απολαυστικός, ο ύπνος τους δροσίζει, ο ύπνος τους ηρεμεί, ο ύπνος φρεσκάει αυτό που λέμε το σώμα τους και την ψυχή τους και το μυαλό τους. Και είναι απολύτως απαραίτητος ο ύπνος στα παιδιά και στους εφήβους, γιατί όπως έχει πει ο Στάλ, ένας γνωστός μελετητής της νευροενδοκρινολογίας του ύπνου, έχει πει ότι η αϊπνία για τον εγκέφαλο είναι ότι ο πυρετός για το σώμα. Φανταστείτε δηλαδή πόσο εξουθενωτικό είναι ο πυρετός, αυτό που λέμε καμιά φορά ένας επίμονος, ακόμα και μικρός πυρετός, όταν το σώμα καίει, όταν το σώμα είναι κομμένο, από τα λεγόμενα δέκατα που έλεγαν παλιά οι άνθρωποι, το αίσθημα της αδιαθεσίας που προκαλεί. Φανταστείτε αντίστοιχα το αίσθημα της αϊπνίας, πόσο σοβαρό είναι και πόσο επιβαρύνει τον εγκέφαλο. Πόσο δηλαδή τον κάμπτει, τον κάνει να υποφέρει, κάτι που δεν το βιώνουμε βέβαια, αλλά είναι μια κατάσταση την οποία μπορεί να την αντιλαμβανόμεθα ή να τη συνειδητοποιούμε. Η αϊπνία λοιπόν δεν αφορά τα παιδιά και τους εφήβους, η αϊπνία είναι πρόβλημα της μέσης ηλικίας και των ηλικιωμένων.
Η μέση ηλικία, η νόσος των ενηλίκων είναι η αϊπνία, οι άνθρωποι που έχουν οπωσδήποτε και την ψυχιατρική νοσηρότητα που συνδυάζεται με την αϊπνία και προφανώς όλα αυτά που υπενηχθήκατε, το στρες της ζωής, αλλά και άλλα ιατρικά προβλήματα τα οποία συνδυάζονται με τη μέση ηλικία, όπως η χρόνια αποφαρακτική πνευμονοπάθεια, με κύριο χαρακτηριστικό της το σύνδρομο ύπνου άπνοιας.